Πατέρα, εγώ, Τι γίνεται εδώ πέρα, τι έχουμε? Αποστόλης Κεφαλονίτικη συζήτηση. Όφερε μια πηλεόπιτα για να ψηφίσω την Τσικώστα από αγωνάτου. Εσύ αντιστέκεσαι. Έλα Δημήτρη, γιατί δίνουμε συνέντευξη στην τηλεόραση. Δεν σε ακούω Δημήτρη μου. Έλα από εδώ, έλα από εδώ. Με τον Κυριάκο μιλάς. Ποιο Δημήτρη? Το Δημήτρη του Σακούλα μιλάω. Τον άνθρωπο του Αποστόλη. Στο Ρεγκίνα πολιτική συζήτηση. Δεν πειράζει, είναι κακό να τρώμε. Δεν φορολογείται ακόμα η σοκολάτα. Δεν μετράει και τσιτσιέλα στα Ρεγκίνα. πρέπει να σας πράσουμε λαϊκό δικαστήριο. Τι κάνετε εδώ πέρα τώρα, τι κάνετε? Κάνουμε τώρα Για ποιον? την ελπίδα του έθνους, την ελπίδα της παράταξης και κατ' επέκταση του έθνους, της χώρας μας. Τον Κυριάκο Μητσοτάκη λες? Όχι, λέω τον Αποστόλη Τζιτζικώστα. Χαμένος Λάθος δρόμο πήρες, λάθος δρόμο πήρες. Από εδώ είμαστε με τον Άδωνη. Εδώ με ποιον είσαστε? Με τον Άδωνη, εγώ και πάμε. Με τον Άδωνη. Άλλος δηλώσεις. Όχι παιδί μου, Κεφαλονίτικη συζήτηση. Έτσι θα το γράψεις, έτσι θα το γράψεις. Έτσι το γράφει μόνο του. Α, ναι. Αν το έχεις προγραμματίσει για κεφαλονίτες δηλαδή. Εντάξει, κατάλαβα. Για τους κουρλούς δηλαδή. με μια τυρόπιτα θα σας πάρω όπου θέλετε. Μας πάει όπου θέλει. Γεια σου Δημήτρη. Το πήρανε τηλέφωνο ο Δημήτρης. Έχει Ρεβάντες. Έχει μετανιώσει αλλά έχει εκτεθεί τώρα, τι να κάνουμε. Με ποιον έχει εκτεθεί? Καταλαβαίνει ότι ο Μητσοτάκης είναι η ελπίδα του έθνους, αλλά έχει εκτεθεί. Έλα, τι ψηφίζουμε την Κυριακή? Θα βγει ο Τζιτζικώστας. Τζιτζικώστα κι εσύ. Τζιτζικώστα. Και να πάρεις κεφαλονιά το 55%. Ναι. Κάνει πάντα ο Δημήτρης σωστές επιλογές. Τρικολόρε και τρεις. Τρικολόρε. 1, 2, 3. Τρικολόρε. Τρικολόρες εσύ από παλιά. Ο Δημήτρης γιατί δεν το κόλλει. Λοιπόν,